Το λόγο έχει ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας. Στην προηγούμενη του ομιλία στη Βουλή, ο κύριος Τσίπρας μας είπε ότι δεν πρέπει να τον κατηγορήσουμε γιατί μας είπε ψέματα, αλλά γιατί απλά είχε αυταπάτες. Μάλιστα, δύσκολο το δίλημα που μας θέσατε, κύριε Τσίπρα, διότι δεν ξέρω πραγματικά τι είναι χειρότερο. Ένας ψεύτης πρωθυπουργός που έχει συνείδηση της πραγματικότητος και συνειδητά τη διαστευλώνει, ή ένας αυταπατώμενος πρωθυπουργός, ο οποίος δεν αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει γύρω του. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση όμως, ένα είναι βέβαιο. Είτε ψεύτης είτε αυταπατώμενος, δεν αξίζεται να είστε πρωθυπουργός αυτής της χώρας. Πριν από λίγες μέρες, ο πρόεδρος Ομπάμα έδωσε μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία σε τελειόφοιτους φοιτητές σε ένα Αμερικάνικο πανεπιστήμιο. Ανέφερε ανάμεσα στα άλλα τα εξής, και θέλω να σας τα διαβάσω. Έλεγε ο πρόεδρος Ομπάμα: θέλω να ξεκαθαρίσω ένα πράγμα. Προσέξτε, έχει ενδιαφέρον. Η άγνοια δεν είναι προσόν. Δεν είναι μαγιά να μην έχεις ιδέα για ποιο πράγμα μιλάς. Σημαίνει απλούστατα ότι δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Ο πρόεδρος Ομπάμα τα είπε αυτά έχοντας υπόψη του κάποιον άλλον πολιτικό στις Ηνωμένες Πολιτείες. Σας διαβεβαιώνω όμως, κύριε Τσίπρα, ότι δεν υπήρχε ούτε ένας Έλληνας ο οποίος άκουσε αυτή την αποστροφή και το μυαλό του δεν πήγε κατευθείαν σε εσάς. Διότι είστε ακριβώς αυτό. Ένας πολιτικός που την άγνοιά του την εμφάνισε ως αντισυμβατική μαγιά, που επένδυσε σε ψέματα, ανέβηκε στην εξουσία πατώντας πάνω σε απίθανες θεωρίες συνωμοσίας και δημαγωγικού λαϊκισμού. Και όταν έσπασε τα μούτρα του, πήρε μια ολόκληρη χώρα στο λαιμό του και τη φέσωσε με 86 δισεκατομμύρια ευρώ. Για να τελειώνουν λοιπόν τα ψέματα σε αυτή την αίθουσα. Αν εσείς θέλετε να επικαλείστε την άγνοιά σας και την ασκετοσύνη σας ως δικαιολογία, κάντε το. Οι Έλληνες όμως έχουν μεγαλύτερες απαιτήσεις από τον Πρωθυπουργό τους και γι' αυτό και μόνο εισπράτεται ήδη την άρνησή τους. Για μας τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Εκτός από αυταπάτη υπήρχε κυρίως πολιτική απάτη, συνειδητή, οργανωμένη, μεθοδική, πολυετή, κοινική και αδίστακτη. Η χειδαιότερη επιχείρηση εξαπάτησης των Ελλήνων που έχει γίνει ποτέ. Και αυτό το ιστορικό στίγμα, κύριε Τσίπρα, θα το κουβελάτε για πάντα. Και θα περίμενε κανείς ότι η διάλυση της αυταπάτης, η βίαιη στροφή της κυβερνητικής πλειοψηφίας στη σκληρή μνημονιακή πραγματικότητα θα συνοδευόταν τουλάχιστον από σεμνότητα, από κάποιο είδους αυτογνωσία, από έστω ένα χαμηλωμένο βλέμμα, από στοιχειώδη αυτοκριτική. Συμβαίνει όμως το αντίθετο. Αντί να παλεύετε με τη συνείδησή σας, και σήμερα ακόμα επενδύετε στην επιθετικότητα. Αντί να δηλώνετε με όλους τους τρόπους στοιχειωδώς τη μεταμέλειά σας, συνεχίζετε την ακραία πολιτική δημαγωγία. Και αντί έστω και σήμερα να ανακαλύψετε την ευθύνη της αλήθειας, συνεχίζετε και σήμερα ακόμα να ψεύδεστε και να παραποιείτε την πραγματικότητα. Και με αυτόν τον τρόπο ξέρετε τι κάνετε. Ρίχνετε απλά ακόμα περισσότερο νερό στο μήλο του πολιτικού κινησμού. Και ο πολιτικός κινησμός της εξουσίας, να μου το θυμηθείτε αυτό που σας λέω, καταλήγει πάντα σε διαφθορά, διαπλοκή και σκάνδαλα. Και ετερόκλητη κυβερνητική συμμαχία, η οποία γεννήθηκε μέσα στο ψέμα και τις αυταπάτες, ίσχα, θα παρακαλώ, σύντομα, παρακαλώ, σταματήστε, της απαξίωσης και της περιφρόνησης. Και οι πληγές της σύντομης παραμονής στην εξουσία δεν θα επουλουθούν δυστυχώς εύκολα.
γιατί το κόστος της πρώτης φοράς αριστερά δεν είναι δυστυχώς κόστος μόνο οικονομικό. Διότι η Ελλάδα σήμερα είναι μια χώρα πολιτικά, οικονομικά, στρατηγικά, γεωπολιτικά σε καραντίνα. Βιώνει μια πρωτοφανή υποβάθμιση στην ευρωπαϊκή σκηνή. Κανείς δεν την εμπιστεύεται. Και αυτό το έλλειμμα εμπιστοσύνης αποτυπώνεται γλαφυρά στα μέτρα του τέταρτου μνημονίου που η κυβερνητική πλειοψηφία με έναν ενθουσιασμό πραγματικά ανεξήγητο θα ψηφίσει σήμερα. Σήμερα λοιπόν κυρίες και κύριοι συνάδελφοι ήρθε για όλους τους Έλληνες η ώρα του λογαριασμού, γιατί τα ψέματα, οι αυταπάτες, η αβελτηρία, η ασχετοσύνη, η υποκρισία έχουν μεγάλο κόστος. Κόστος που θα το καταβάλουν όλοι οι Έλληνες πολίτες. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, σας το είπα και στην προηγούμενη μου ομιλία, το επαναλαμβάνω και σήμερα. Για να το εμπεδώσετε και να το ακούσουν και πάλι οι Έλληνες πολίτες. Η ελληνική οικονομία θα χάσει αθρηστικά το 2015 και το 2016 21 δισεκατομμύρια ευρώ από την επιστροφή στην ύφεση. 5.000 ευρώ για το κάθε νοικοκυριό. Και αν είχαμε τους ρυθμούς ανάπτυξης που όλοι διεθνείς αναλυτές και διεθνείς οίκοι προέβλεπαν στο τέλος του 2014, δεν θα χρειαζόμασταν σημαντικά πρόσθετα μέτρα λιτότητας. Διότι τη δουλειά της επίτευξης των πρωτογενών πλεονασμάτων θα την έκανε η μεγένθηση της οικονομίας και όχι τα επιπλέον δημοσιονομικά μέτρα. Αντίθετα, η καθήλωση στην ύφεση, και δεν είδα τον κατά τα άλλα λαλίστα το Υπουργό Οικονομικών να σχολιάζει το γεγονός ότι είχαμε ύφεση στο πρώτο τρίμηνο του 2016 της τάξης του 1,2%, αυτή η καθήλωση στην ύφεση οδηγεί ξανά στο φαύλο κύκλο των επιπλέον μέτρων που λειτουργούν ηφαισιακά, ευτυχώς τουλάχιστον κύριε Υπουργέ, αυτό το αναγνωρίσατε, για να χάσουμε τους στόχους φυσικά και να αναγκαστείτε μετά να πάρετε κι άλλα επιπλέον μέτρα. Και σαν το Σύσυφο, η ελληνική κοινωνία, κουρασμένη και απογοητευμένη, καλείται να ξανασπρώξει το βράχο της δημοσιονομικής προσαρμογής. Μόνο που αυτή τη φορά οι αντοχές εξαντλούνται πλήρως και τα βάρη βέβαια δεν επιμερίζονται με γνώμονα τι είναι καλό για την κοινωνία, αλλά τι βολεύει την εκλογική πελατεία του ΣΥΡΙΖΑ. Και τα μέτρα τα οποία θα ψηφίσετε σήμερα αποτυπώνουν όχι μόνο την ιδεολογία σας, αλλά και την άγνοιά σας για το πώς δουλεύει η πραγματική οικονομία. Οι νέοι φόροι θα στραγγαλίσουν κάθε επιχειρηματική δράση και θα δυναμητήσουν κάθε προοπτική δημιουργίας νέων θέσεων απασχόλησης. Θα οδηγήσουν νομοτελειακά οι φόροι και οι αυξήσεις στις φορές ολοένα και περισσότερους να κρυφτούν στην παραοικονομία και θα μειωθούν τα προσδοκόμενα έσοδα του κ. Κατρούγκαλου. Και φυσικά οι έμεσοι φόροι θα πλήξουν πρωτίστως τα ασθενέστερα κοινωνικά στρώματα, αυτά για τα οποία υποτίθεται ότι εσείς κόπτεστε. Και με τα μέτρα τα οποία σήμερα νομοθετείτε, στερείτε από τη χώρα τη δυνατότητα να ανακάμψει, να προοδέψει, να αναπτυχθεί. Στερείτε από τους ενεργούς πολίτες το κίνητρο να εργαστούν. Για να πάμε λοιπόν να δούμε κάποια συγκεκριμένα παραδείγματα, τα οποία φαίνεται ότι χρειάζεται να τα επαναλαμβάνουμε και για να εμπεδώνονται και ως απάντηση στα ψέματα τα οποία και σήμερα ακόμα επιμένετε να λέτε. Πάρτε έναν ελεύθερο επαγγελματία με εισόδημα 24.000 ευρώ. Αναρωτιέμαι, κύριε Τσίπρα, αν θεωρείτε αυτά είναι πολλά. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θα πληρώσει αυτός. 6.480 ευρώ σε εισφορές. Φόρο εισοδήματος 3.857 ευρώ και άλλα τόσα σε προκαταβολή φόρου. Τέλος επιτιδεύματος 650 ευρώ. Εισφορά αλληλεγγύης 122 ευρώ. Τι μένει? Κάτι παραπάνω από 9.000 ευρώ. Και τι να εργαστεί αυτός ο άνθρωπος, κύριε Τσίπρα, για να πάρει σπίτι του 754 ευρώ, ενώ κανονικά βγάζει 2.000 ευρώ το μήνα? Πάμε σε ένα ακόμα παράδειγμα. Γιατί στερείται και από τους συνταξιούχους μια αξιοπρεπή ζωή? Πάμε να γίνουμε πάλι συγκεκριμένοι και να μιλήσουμε με πραγματικά παραδείγματα. Συνταξιούχος με εισόδημα από συντάξεις 8.000 ευρώ, 494 κύρια σύνταξη και 173 ευρώ ΕΚΑΣ, χάνει κάτι παραπάνω από 2.000 ευρώ το χρόνο, πάνω από το 1 τέταρτο του εισοδήματός του και φυσικά ολόκληρη την αξιοπρέπειά του. Και έχετε το θράσος ακόμα και σήμερα να έρχεσαι σε αυτή την αίθουσα και να βαφτίζετε συλλήβιν όλους τους δικαιούχους του ΕΚΑΣ φοροφυγάδες. Και δεν το ανακαλέσατε καν.
Και για να σας δώσω ένα παράδειγμα ακόμα, γιατί στερείτε από τους νέους την ελπίδα και την προοπτική. Για πάρτε ένα νέο αγρότη, έγγαμο, που μεγαλώνει δύο παιδιά και έχει ετήσιο εισόδημα 9.000 ευρώ και θα πρέπει να ζήσει σήμερα με 6.530, γιατί? Διότι θα πληρώσει σε φόρους και σε εισφορές 342 ευρώ περισσότερα. Και βέβαια ταυτόχρονα επιδίδεστε στο αγαπημένο σας χόμπι. Να τσακίσετε τη μεσαία τάξη, καθιστώντας την ιδιοκτησία των ακινήτων ένα εφιάλτη. Οι Έλληνες θα πληρώνουν πλέον ένφια για κενά και απρόσοδα ακίνητα, για αναξιοποίητα οροτεμάχια, για οτιδήποτε έχουν στην κατοχή τους. Η εργασία τιμωρείται και φυσικά η ιδιοκτησία διώκεται. Και εδώ ο πολιτικός σας σκοπός είναι ξεκάθαρος. Η πλειβιοποίηση της μεσαίας τάξης και βέβαια η νοσηρή ικανοποίηση την οποία προσφέρεται στα φτωχότερα στρώματα της ακόμα πιο κάτω συμπίεσης των ευπορότερων. Η κυβέρνηση επενδύει σε έναν ακήρυκτο ταξικό πόλεμο. Η διάλυση όμως της μεσαίας τάξης καταστρέφει κάθε ελπίδα ανθρώπινης ζωής και για τους πιο αδύναμους. Γιατί κανείς Έλληνας δεν θα μείνει ανεπηρέαστος από τον τυφώνα των έμεσων φόρων που σήμερα ψηφίζεται. Εξοντώνεται τους πάντες, αλλά κυρίως τα φτωχότερα νοικοκυριά. Οι έμεσοι φόροι είναι πιο άδικοι από τους άμεσους φόρους. Στερούν εισόδημα από αυτούς που το έχουν περισσότερο ανάγκη. Και θα σας επαναλάβω κάποιους από τους έμεσους φόρους, τους οποίους αυξάνεται. ΦΠΑ στο 24% από το 23%. Δεύτερη αύξηση μέσα σε λίγους μήνες. Ειδικός φόρος κατανάλωσης του πετρέλαιου θέρμανσης αυξάνεται κατά 22%. Αυξάνεται τον ειδικό φόρο κατανάλωσης του πετρέλαιου κίνησης κατά 24%. Τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στη βενζίνη κατά 3,5%. Επιβάλλεται τέλος διαμονής στα ξενοδοχεία, στα ενοικιαζόμενα δωμάτια. Τέλος στο τηλέφωνο, στο ίντερνετ, στην τηλεόραση. Και άλλα τόσα μέτρα αύξησης φόρων στα καύσιμα, στον καπνό, στην πύρα. Αύξηση στο τέλος ταξινόμησης των αυτοκινήτων. Και όλα αυτά φυσικά, κύριε Τσίπρα, ναι, μειώνουν το διαθέσιμο εισόδημα, αλλά κάνουν και κάτι ακόμα. Αυξάνουν το μεταφορικό κόστος και τελικά τσακίζουν την ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Αλλά κυρίως πλήττουν τα χαμηλότερα εισοδήματα. Και επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να κάνω και μία αναφορά στο ζήτημα των ειδικών μισθολογίων και στο πάγωμα των μισθολογικών, της μισθολογικής ορίμανσης. Είχατε το θράσος, κύριε Υπουργέ, να καταθέσετε αυτήν την νομοτεχνική διόρθωση, η οποία είναι μια νομοθετική διόρθωση υποθετικού χαρακτήρα. Τι λέτε? Θέλω να το διαβάσω για να καταλάβετε τι νομοθετείτε. Θα το διαβάσω. Η Οσάνο διάταξη, ακούστε κύριοι συνάδελφοι, τι νομοθετείτε. Δεν εφαρμόζεται σε περίπτωση που επιτευχθεί από τα εμπλεκόμενα υπουργεία ισοδύναμη δημοσιονομική εξοικονόμηση. Ποιον κοροϊδεύετε, κύριε Τσίπρα? Τι άλλο θα χρειαστεί ο κύριος Καμένος, ο οποίος απουσιάζει σήμερα για να ψηφίσει το νομοσχέδιο? Εδώ νομοθετείτε. Μιλήσατε για αυταπάτη. Εδώ νομοθετείτε την αυταπάτη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ντροπή σας. Ντροπή σας και ντροπή σε εσάς που τα ψηφίζετε αυτά. Και κοροϊδεύετε. Κοροϊδεύετε τους ένστολους. Στα μούτρα τους κοροϊδεύετε. Παρακαλώ. Δεν τρέπεστε λίγο? Λοιπόν, καθίστε κάτω. Ηρεμήστε. Λοιπόν, ήσυχα. Ακούσετε. Κάντε ησυχία, παρακαλώ. Κάντε ησυχία. Και ακόμα δεν μπήκαμε. Κάντε ησυχία. Λοιπόν. Κύριε Δαβάκη. Παρακαλώ. Τώρα θα αρχίσουμε ονομαστικές αναφορές. Δεν είναι σωστό. Με συγχωρείτε, λοιπόν, κύριε Δαβάκη, που αναφέρθηκα προσωπικά. Και σαν να μην αρκεί. Ήσυχα. Και σαν να μην αρκεί η φωτοκαταιγίδα, σήμερα εισηγείστε
και την επιβολή ενός αυτόματου μηχανισμού περικοπής δαπανών με πρόσθετα δημοσιονομικά μέτρα, τον περίφημο κόφτη, και έρχεστε και καταθέτετε νομοθετικές βελτιώσεις, νομοτεχνικές βελτιώσεις της τελευταίας στιγμής, μία ώρα πριν ψηφιστεί, με χθεσινή ημερομηνία. Αυτά, κύριε Πρόεδρε, τα επισημαίνω, για να θυμόμαστε πόσο καλά νομοθετεί αυτή η Βουλή. Αλλά βέβαια νομοθετείτε και κάτι ακόμα χειρότερο. Την Ελληνική Εταιρεία Συμμετοχών και Περιουσίας. Ένα μηχανισμό διαρκούς επιτροπίας στην περιουσία της χώρας, το περίφημο υπερταμείο, το οποίο θα εκτείνεται μέχρι το 2115. Και αυτό δεν έχει προηγούμενο στην παγκόσμια ιστορία. Καμία χώρα στον πλανήτη, σε καμία ήπειρο, δεν βρέθηκε σε τόσο χαμηλό επίπεδο αξιοπιστίας, ώστε οι δανειστές της να καταφεύγουν στην εξευτελιστική για τη χώρα πρακτική της απέτησης νομοθέτησης μέτρων περικοπής δαπανών εκ προημίου. Αλλά ακόμα χειρότερα, στην επιβολή ενός μηχανισμού ελόγχου του συνόλου της δημόσιας περιουσίας της χώρας. Ο κόφτης είναι η ρήτρα της προσωπικής σας αναξιοπιστίας, κύριε Τσίπρα. Επειδή οι δανειστές γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι τα μέτρα τα οποία προτείνετε δεν βγαίνουν, σας επιβάλλουν εκ των προτέρων συμπληρωματικά μέτρα. Και έχουν καταλάβει και οι δανειστές μας εδώ και καιρό ότι είστε αναξιόπιστος. Ξέρουν πολύ καλά ότι θα κάνετε τα πάντα για να μείνετε σε αυτή την καρέκλα. Τα πάντα. Γι' αυτό και σας δεσμεύουν και σας δένουν πισάγκωνα. Και δυστυχώς και τη χώρα μαζί. Σας εξευτελίζουν, κύριε Τσίπρα, με το μηχανισμό περικοπής δαπανών. Και σας εξευτελίζουν στον υπερθετικό βαθμό με το υπερταμείο έτσι όπως το προτείνετε. Αλλά εξαιτίας σας προσβάλλουν βάναυσα και την αξιοπρέπεια του ελληνικού λαού. Η προσωπική σας αναξιοπιστία δυστυχώς επιμολύνει τη χώρα και δεσμεύει τις επόμενες γενιές. Και σήμερα είναι μια μέρα ντροπής για τη χώρα και είναι μια μέρα ντροπής για τη Βουλή των Ελλήνων. Δεν αρκεί που πληρώσαμε τις αυταπάτες σας ήδη πολύ ακριβά. Τώρα πληρώνουμε τα πρόστιμα για τα ψέματά σας και προκαταβάλλουμε ρήτρες για την αναξιοπιστία σας. Γιατί σας επέβαλαν, κύριε Τσίπρα, την Ελληνική Εταιρεία Συμμετοχών και Περιουσίας έτσι όπως την προτείνατε? Απαντήστε μας, γιατί έχει ζωή μέχρι το 2115? Γιατί δεν υπάρχει κανείς ουσιαστικός έλεγχος από το Ελληνικό Κοινοβούλιο? Γιατί δεν μπαίνει κανείς περιορισμός στα περιουσιακά στοιχεία τα οποία μεταβιβάζονται στο υπερθεμείο? Και γιατί δεν αρκούσε επιτέλους το ΤΑΙΠΕΔ για να διαχειριστεί τις ιδιωτικοποίησεις? Γιατί απλούστατα δεν σας εμπιστεύονται. Διότι την ώρα... Παρακαλώ, την ώρα, κάντε ησυχία. Που εσείς, μην αντιδράτε, ακούμε με προσοχή. Την ώρα που εσείς κάνατε, διοργανώνατε φιέστες και υπογράφατε την ιδιωτικοποίηση του ΟΛΠ, οι συναρμόδιοι υπουργοί σας σαμποτάριζαν τη σύμβαση. Και η ίδια παράσταση επαναλαμβάνεται στην Εγνατία, στην Αφάντου, στην Τρενοσέ και στα περιφερειακά αεροδρόμια. Το πρόβλημα δεν ήταν ποτέ η λειτουργία του ΤΑΙΠΕΔ, η δομή του και η οργάνωσή του, αλλά οι δικές σας συχνές παλινοδίες. Αναρωτιέμαι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ισχύει ακόμα η θέση του κόμματός σας για τις ιδιωτικοποιήσεις, έτσι όπως τουλάχιστον βρίσκεται και σήμερα? Σήμερα την τύπωσα από την επίσημη ιστοσελίδα σας, να διαβάσω τι λέτε στην επίσημη ιστοσελίδα σας. Αξίζει τον κόπο. Ακυρώνουμε τις προβλεπόμενες ιδιωτικοποιήσεις και τη λαιλασία του δημόσιου πλούτου, επαναφέρουμε υπό δημόσιο έλεγχο και ταυτόχρονα να συγκροτούμε πλήρως τις επιχειρήσεις στρατηγικής σημασίας που έχουν ιδιωτικοποιηθεί ή βρίσκονται στη διαδικασία ιδιωτικοποίησης, ώστε να διαμορφώσουμε ένα ισχυρό παραγωγικό αποτέλεσμα ανοιχτό σε συνεργασίες δημοσίου τομέα νέου τύπου. Αυτά τα λέτε και σήμερα ακόμα. Ποιον κοροϊδεύετε λοιπόν? Εξηγήστε μας επιτέλους λοιπόν. Κύριε Τσίπρα, κύριε Σπίρτζη, κύριε Σκουρλέτη, είναι καλές ή δεν είναι καλές οι ιδιωτικοποιήσεις? Δεν το έχετε αποφασίσει ακόμα. Γι' αυτό και σας ζητούν να υποθηκεύσετε όλη τη χώρα και να δεσμεύσετε όχι μόνο τις επόμενες κυβερνήσεις, αλλά και τις επόμενες γενιές. Και εσείς το κάνατε πρόθυμα για να μείνετε όλοι σας στην καρέκλα. Είναι ντροπή σας, κύριε Τσίπρα, αυτό το οποίο συμβαίνει. Και σας το λέμε εμείς. Σας το λέμε εμείς που είμαστε σταθερά υπέρ των αποκρατικοποιήσεων και δεν κρύψαμε την προτίμησή σας μας. Εμείς πιστεύουμε στην απελευθέρωση της οικονομίας. Αλλά ξέρετε, τέτοιο υπερταμείο σε εμάς δεν τόλμησαν ποτέ οι δανειστές να ζητήσουν. Και δεν θα το κάνουν και στο μέλλον θα γίνουμε κυβέρνηση. Διότι όταν λήξει αυτή η κυβέρνηση Τσίπρα Καμένου, εμείς θα ανακτήσουμε τη χαμένη εθνική μας αξιοπρέπεια.
Διότι η μεγάλη μας διαφορά είναι ότι εμείς πιστεύουμε στις μεταρρυθμίσεις. Πιστεύουμε στην αξιοποίηση της δημόσιας περιουσίας με αναπτυξιακό πρόσημο και πιστεύουμε επίσης στον περιορισμό του ρόλου του κράτους στις εποπτικές και ρυθμιστικές του αρμοδιότητες. Και γι' αυτό και δεν είχαμε καμία δυσκολία να στηρίξουμε σωστές μεταρρυθμίσεις που προωθούνται στο παρόν νομοσχέδιο. Τη δημιουργία της ανεξάρτητης αρχής δημοσίων εσόδων που ενισχύει την ανεξαρτησία της φορολογικής δίκης, θα την ψηφίσουμε. Την ενίσχυση του ανταγωνισμού που προάγεται με την εργαλειοθήκη του ΟΣΑ, την οποία τόσο λιδωρήσατε για να μην ξεχνιόμαστε σε αυτή την αίθουσα και έρχεστε τώρα και την νομοθετείτε. Τη συγκράτηση των δαπανών μέσω της υιοθέτησης ενός κανόνα λιγότερων προσλήψεων για κάθε αποχώρηση από το δημόσιο και φυσικά τις ίδιες τις αποκρατικοποιήσεις που κυρώνονται με το σημερινό νομοσχέδιο. Με αυτές τις μεταρρυθμίσεις συμφωνούμε και γι' αυτό τις υπερψηφίζουμε. Αλλά πολύ αμφιβάλλω αν είστε σε θέση και αυτές τις μεταρρυθμίσεις να τις υλοποιήσετε. Διότι εδώ ξέρετε είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δεν γίνατε φιλελεύθερος, κύριε Τσίπρα, επειδή ψηφίσατε κάποιες φιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις. Διότι οι φιλελεύθερες πολιτικές, όπως αυτές που σας παρουσίασα, απαιτούν και φιλελεύθερους πολιτικούς για να τις υπηρετήσουν. Και όταν άνθρωποι υποχρεώνονται να εφαρμόσουν πολιτικές τις οποίες δεν πιστεύουν, είναι μαθηματικός βέβαιο ότι θα γίνουμε μάρτυρες μιας νέας ηλαροτραγωδίας. Κύριος Τσίπρας ισχυρίζεται ότι τώρα που θα κλείσει η αξιολόγηση, η οικονομία θα απογειωθεί. Είναι βαθιά ανοιχτωμένος. Δεν είναι κανονικότητα η καταστροφή της οικονομίας, της δημιουργικότητας, της ψυχολογίας ενός λαού. Οι περισσότεροι φόροι, κύριε Τσίπρα, δεν το γνωρίσετε, θα οδηγήσουν σε λιγότερες επενδύσεις. Και ξέρετε, επένδυση δεν είναι μόνο η Costco ή η Eldorado Gold, αλλά και ο κάθε επαγγελματίας, ο οποίος χρηματοδοτεί από το υστέρημά του ένα επαγγελματικό ταξίδι, την ανακαίνιση στο μαγαζί του ή πολύ περισσότερο την πρόσληψη ενός νέου εργαζομένου ή την αγορά ενός νέου μηχανήματος για την παραγωγή του. Οι αυξημένες εισφορές, σας το έχουμε πει πολλές φορές, αλλά δεν το καταλαβαίνετε, τιμωρούν τελικά όσους μπορούν και έχουν τη δυνατότητα να κερδίζουν λίγα περισσότερα χρήματα και φυσικά δεν επιτρέπουν στους εργοδότες να προσλάβουν άξια στελέχη. Και βέβαια η κλειστή παιδεία, για την οποία τόσο αγώνα δίνει ο Υπουργός σας, οδηγεί στον απόλυτο εξωτισμό προς τα κάτω και στερεί από τα παιδιά μας την πρόσβαση σε δεξιότητες που τόσο απαραίτητες είναι σε ένα κόσμο που αλλάζει γρήγορα. Και ακούω τελευταία μια ενδιαφέρουσα θεωρία ότι σκοπεύετε να μετατραπείτε σε έναν όψιμο σοσιαλδημοκράτη. Να το ξεκαθαρίσουμε. Αυτές οι πολιτικές που εισηγείστε δεν παραπέμπουν στη Σουηδία, στη Βενεζουέλα παραπέμπουν. Και δεν το έχετε κρύψει εξάλλου. Θέλω να θυμίσω τι δηλώνατε. Έχει μια αξία, ξέρετε. Στο λατινοαμερικάνικο κανάλι Telesur. Η Βενεζουέλα, ακούστε το, αποτελεί ένα μοντέλο που πρέπει να ακολουθούμε ώστε να αφήσουμε πίσω το καπιταλιστικό μοντέλο που κυριαρχεί σήμερα στην Ευρώπη. Ο Ούγκο Τσάβες πέτυχε σημαντικά πράγματα για τη χώρα του με ειρηνικό τρόπο. Προχώρησε στην εθνικοποίηση των φυσικών παραγωγικών πόρων. Αγαπητέ πρόεδρε Νικολάς, γράφατε σε συγχαρητήριο τηλεγράφημα προς τον εκλεγέντα πρόεδρο της Βενεζουέλας. Ο λαός της Βενεζουέλας αποφάσισε τον αμετάκλητο δημοκρατικό δρόμο των αντινεοφιλελεύθερων δομικών αλλαγών στη χώρα σου με στόχο το σοσιαλισμό του 21ου αιώνα. Τα καταθέτω στα πρακτικά. Η Βενεζουέλα έχει καταστραφεί από το φίλο σας Νικολάς. Σήμερα η χώρα που διαθέτει τα μεγαλύτερα αποθέματα πετρελαίου, μεγαλύτερα από τη Σαουδική Αραβία, έχει καταρρεύσει. Οι πολίτες δεν μπορούν πλέον να εξασφαλίσουν ούτε τα απαραίτητα για τη διαβίωσή τους. Ο λαός εξευτελίζεται και πεινάει. Ακόμα θαυμάζει το μοντέλο της Βενεζουέλας. Και πώς εξηγείτε επιτέλους. Πώς εξηγείτε άραγε αυτός ο θαυμασμός και πώς εξηγείτε βέβαια και η σπουδή σας να καλύψετε τον παρεκτρεπόμενο, για να μην χρησιμοποιήσω άλλη φράση, πρέσβη της χώρας και με επιστολή μάλιστα. Εκτός. Κάντε ησυχία.
Παρακαλώ, κύριε Μπαλαούρα, σας παρακαλώ. Καταλαβαίνω. Κύριε Μπαλαούρα, παρακαλώ. Ακούμε μόνο. Εκτός αν υπάρχει μια άλλη θεωρία. Ότι οι δεσμοί σας με τη Βενεζουέλα είναι ακόμα βαθύτεροι και στενότεροι από ό,τι θα δικαιολογούσε μια ιδεολογική ταύτιση. Αμαλογουμένως έχετε πολλά κοινά όμως με αυτούς που θαυμάζετε. Είστε λαϊκιστής, οπορτουνιστής και εξουσιολάγνος και δεν ενδιαφέρεστε καθόλου αν ο λαός υποφέρει. Για όλα κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ και των ΑΝΕΛ φταίνε πάντα μόνο οι ξένοι. Και το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι να μείνετε γαντζωμένοι στην εξουσία, αδιαφορώντας για το κόστος παραμονής. Γι' αυτό και το λέμε ξεκάθαρα. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ είναι το πρόβλημα και γι' αυτό πρέπει να φύγει το συντομότερο. Και γι' αυτό το αίτημά μας για πρόωρες εκλογές παραμένει πιο επίκαιρο παρά ποτέ. Όσο πιο γρήγορα φύγετε, τόσο καλύτερα για τη χώρα. Γιατί η Ελλάδα χρειάζεται επιτεκτικά μια πραγματική μεταρρυθμιστική κυβέρνηση. Μια κυβέρνηση η οποία θα κινητοποιεί τη σιωπηλή πλειοψηφία της κοινωνίας, η οποία αναζητά την επιστροφή στην κανονικότητα. Μια κυβέρνηση που θα οικοδομήσει μια πλατιά πολιτική πλειοψηφία υπέρ των τολμηρών και αναγκαίων μεταρρυθμίσεων. Εμείς θα είμαστε αυτή η κυβέρνηση. Και με το εμείς δεν αναφέρομαι μόνο στη σημερινή Νέα Δημοκρατία. Αναφέρομαι σε όλες τις μεταρρυθμιστικές δυνάμεις του τόπου. Διότι το μεταρρυθμιστικό μέτωπο, είτε σας αρέσει είτε όχι, είναι σήμερα πλειοψηφικό. Και αποτελεί τη μόνη ελπίδα του ελληνικού λαού και θα εκφραστεί πολιτικά μέσα από τη Νέα Δημοκρατία. Γι' αυτό και σήμερα κύριε Πρόεδρε, θα αξιοποιήσω τον υπόλοιπο χρόνο μου αφού επιβάλλετε την τάξη στην αίθουσα. Παρακαλώ να επιβληθεί η τάξη. Ελάτε, ήσυχα. Εντάξει. Λοιπόν, για αυτό και σήμερα... Ακούμε με προσοχή, το είπαμε 100 φορές προς Θεού, κύριε Πρόεδρε. Γι' αυτό και σήμερα θα μιλήσω πρώτα απ' όλα στις Ελληνίδες και στους Έλληνες που αναρωτιούνται. Υπάρχει τελικά άλλος δρόμος από αυτή την καταστροφική κατηφόρα που σέρνεται τη χώρα? Εμείς μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό, κάτι άλλο, κάτι καλύτερο. Ας μιλήσουμε λοιπόν για το διαφορετικό δρόμο, για την Ελλάδα της πενταετίας 2017-2021. Για τις δυνατότητες της χώρας μας, για όλα όσα μπορούμε να πετύχουμε με τη δική μας πολιτική πρόταση. Μέσα από μια συμφωνία αλήθειας με την κοινωνία, αλλά και με μια νέα συμφωνία αλήθειας με τους εταίρους μας. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, το σημείο αφετηρίας μιας νέας συμφωνίας αλήθειας πρέπει να είναι η διαπίστωση ότι η ελληνική οικονομία είναι αδύνατο να πετύχει πρωτογενή πλεονάσματα της τάξης του 3,5% για τα επόμενα 15 χρόνια. Τέτοια πλεονάσματα είναι εφικτά. Είναι εφικτά. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ήσυχα. Παρακαλώ. Μην παρεμβαίνετε. Τέτοια πλεονάσματα... Σας παρακαλώ. Τέτοια πλεονάσματα είναι εφικτά για σύντομες περιόδους. Για σύντομες περιόδους, αλλά είναι αδύνατο να διατηρηθούν μακροπρόθεσμα. Καμία χώρα δεν το έχει πετύχει. Και είναι παράλογο να ζητείτε κάτι τέτοιο από την Ελλάδα. Ο στόχος του πρωτογενούς πλεονάσματος πρέπει να αναθεωρηθεί στο 2% και αυτό πρέπει να είναι εθνικός στόχος. Και οι συνθήκες είναι όριμες για μια νέα μεγάλη συμφωνία με τους Ευρωπαίους εταίρους μας. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ να επιβάλλετε την τάξη. Δεν καταλαβαίνω γιατί σας ενοχλούν τόσο πολύ αυτά τα οποία λέμε. Λοιπόν, η συμφωνία λοιπόν αυτή με τους εταίρους μας είναι σαφής. Εμείς θα προσφέρουμε και νέες μεταρρυθμίσεις και εσείς θα δεσμευτείτε σε λίγο χαμηλότερα πρωτογενή πλεονάσματα. Εμείς θα πετύχουμε ρυθμούς ανάπτυξης του 4% και εσείς θα μας δώσετε μια ρύθμιση χρέους που να εξασφαλίζει τη δυνατότητα αποπληρωμής του χωρίς να στραγγαλίζει την ελληνική οικονομία. 2-4% λοιπόν. Αυτή πρέπει να είναι η στρατηγική στόχη για τη χώρα για να σπάσει οριστικά ο κύκλος του στάσιμο χρεοκοπίας, για να υπάρξει πραγματική προοπτική εξόδου από την κρίση. Είναι εφικτός ο στόχος του 4%?
Βεβαίως και είναι εφικτός, αλλά με ένα άλλο μείγμα πολιτικής από αυτό που ψηφίζουμε σήμερα. Και σίγουρα δεν είναι εφικτός με τη σημερινή κυβέρνηση. Ενδεικτικά αναφέρω ότι η Ιρλανδία αναπτύχθηκε το 2015 με 7,8% και ότι θα αναπτυχθεί με σχεδόν 5% το 2016. 4% λοιπόν για τα επόμενα 5 συνεχόμενα χρόνια σημαίνει ότι το ΕΠ της χώρας το 2021 θα φτάσει στα 213 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό σημαίνει 1.900 ευρώ όφελος για κάθε νοικοκυριό, σημαίνει 120.000 νέες θέσεις εργασίας ανά έτος. Αυτές είναι οι πραγματικές δυνατότητες της ελληνικής οικονομίας. Και οτιδήποτε λιγότερο, ακόμα και στο μαύρο χάλι που έχετε φέρει σήμερα τη χώρα, υπονομεύει τις δυνατότητες της Ελλάδος και δεν μπορεί να θεωρηθεί επιτυχία. Αυτός λοιπόν πρέπει να είναι ο πύχης, 4% ανάπτυξη κάθε χρόνο μέχρι τουλάχιστον το 2021, και αυτό θα είμαστε εμείς έτοιμοι να υλοποιήσουμε ως κυβέρνηση. Και απέναντι σε αυτό το στόχο θέλουμε να μετρηθούμε. Η Νέα Δημοκρατία θα οδηγήσει αυτή τη χώρα σε ανάπτυξη, όχι μόνο γιατί πιστεύει στην επιχειρηματικότητα, στην οποία δεν πιστεύει ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε γιατί θα είναι πιο αποτελεσματική και πιο φερέγγια. Θα αλλάξει τη χώρα, διότι εμείς δεν πρόκειται να ανεχθούμε άλλο την ηθική έκπτωση του κράτους σε συντεχνία, της χώρας μας σε επέτη και των Ελλήνων σε άβουλα όντα με άδεια βλέμματα. Και οι μεταρρυθμίσεις που εμείς θα δρομολογήσουμε πηγαίνουν πάνω και πέρα από τις δεσμεύσεις του υφιστάμενου προγράμματος. Και ο πρώτος στόχος οποιασδήποτε μεταρρύθμισης πρέπει να είναι ένα κράτος το οποίο θα έχει ως κεντρικό στόχο να δίνει οξυγόνο στην επιχειρηματικότητα και στην ιδιωτική πρωτοβουλία, που δεν θα περιορίζει τη δημιουργική ικανότητα των Ελλήνων, που θα στέκεται αρρωγός στην απελευθέρωση των παραγωγικών δυνάμεων και των καινοτόμων ιδεών, με όριμους δημοκρατικούς θεσμούς και με θεσμούς αλληλεγγύης. Ένα κράτος που εμπιστεύεται τους πολίτες και που το εμπιστεύονται οι πολίτες. Και στο πλαίσιο αυτό χρειάζονται μια σειρά από ριζικές αλλαγές. Απόσυρση του κράτους από παιδεία που δεν δικαιολογείται επαρκώς η παρουσία του για λόγος υπέρτερου δημοσίου συμφέροντος. Σταθερό επιχειρηματικό περιβάλλον με δραστική μείωση της γραφειοκρατίας και προώθηση της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, για την οποία απόλυτος τίποτα δεν έχετε κάνει. Ολοκλήρωση του ρυθμαστικού μηχανισμού αδειοδότησης, ο οποίος είχε ξεκινήσει επί των δικών μας ημερών με το νόμο πλαίσιο του Υπουργείου Ανάπτυξης και έχει παραμείνει ανενεργός, με τη θωράκιση του ρόλου των ανεξάρτητων αρχών και ειδικά της Επιτροπής Ανταγωνισμού, ώστε να είναι ξεκάθαρο ότι σε αυτή τη χώρα έχουν όλοι ίση πρόσβαση στην επιχειρηματικότητα και ότι η Ελλάδα είναι μια σύγχρονη αγορά και όχι μια πιάτσα μεσαζόντων, με σταθερό και απλοποιημένο φορολογικό περιβάλλον και βέβαια με βελτίωση στην ταχύτητα απονομής της δικαιοσύνης και με διαφάνεια παντού και στα πάντα. Ένα τέτοιο κράτος μπορεί να καταστήσει την Ελλάδα πραγματικά φιλική στις επενδύσεις. Και ο στόχος μας πρέπει να είναι συγκεκριμένος. Πρέπει να αυξήσουμε τις επενδύσεις από το 11% του ΑΕΠ που είναι σήμερα στο 20% στον ευρωπαϊκό μέσο όρο μέσα σε μια πενταετία. Και ο στόχος αυτός είναι εφικτός στόχος. Η ελληνική οικονομία διαθέτει σήμερα πολλούς κλάδους με πραγματικά συγκριτικά πλεονεκτήματα και υπάρχουν στο διεθνές χρηματοπιστωτικό σύστημα σημαντικά ανενεργά κεφάλαια που αναζητούν επενδυτικές ευκαιρίες. Και η αντιμετώπιση του προβλήματος των κόκκινων δανείων θα απελευθερώσει κεφάλαια που θα στραφούν στην πραγματική οικονομία και η αποκατάσταση της εμπιστοσύνης, της συνολικής εμπιστοσύνης, θα μπορεί να επιτρέψει και την επιστροφή καταθέσεων ώστε να βελτιωθεί η ρευστότητα των τραπεζών. Και βέβαια ταυτόχρονα με αυτές τις μεταρρυθμίσεις η απόλυτη προτεραιότητα όλων των παρεμβάσεων και όλων των εργαλείων που το κράτος διαθέτει, των αναπτυξιακών νόμων, των κοινωνικών προγραμμάτων, θα πρέπει να είναι η στήριξη των εξωστρεφών κλάδων της ελληνικής οικονομίας. Και να βάλουμε ένα στόχο ότι θα πρέπει να αυξάνουμε τις εξαγωγές μας κατ' ελάχιστον κατά 10% ετησίως. Μεταρρυθμίσεις λοιπόν που φέρνουν επενδύσεις και εξωστρέφεια που ανοίγει αγορές και προοπτική. Όλα αυτά είναι εφικτά, αλλά αναγκαία προϋπόθεση, αναγκαία πολιτική προϋπόθεση, είναι μια συνεκτική, καταρτισμένη και αποφασισμένη κυβέρνηση, ακριβώς το αντίθετο από το θείασο που μας κυβερνά σήμερα. Για να επιτευχθούν αυτοί οι ρυθμοί ανάπτυξης όμως, είναι σαφές ότι δεν αρκούν μόνο διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις.
χρειάζεται και ένα άλλο μείγμα δημοσιονομικής πολιτικής. Με απλά λόγια, στοχευμένες μειώσεις δαπανών και σταδιακή αποκλιμάκωση φορολογικών συντελεστών. Και είναι απαραίτητο σήμερα να υπάρξει μια πρόσθετη προσπάθεια περικοπής δαπανών. Αυτή είναι αναγκαία σήμερα, περισσότερο παρά ποτέ, για να μπορέσει η χώρα και πάλι να ανακτήσει τη χαμένη αξιοπιστία. Η ετήσια κρατική επιδότηση στα ευγενή ταμεία είναι 1,2 δις. Μπορεί να περιοριστεί. Μόνο το 15 επί δικών σας ημερών υπήρχε υπέρβαση στους φορείς της γενικής κυβέρνησης στις τάξεις των 500 εκατομμύριων ευρώ. Δεν κάνατε απολύτως τίποτα γι' αυτό. Και μία ανάλυση των λειτουργικών δαπανών του δημοσίου κωδικό προς κωδικό μπορεί να εξοικονομήσει τουλάχιστον 400 εκατομμύρια. Αλλά κυρίως χρειαζόμαστε ένα συνολικό νέο δημόσιο με αναδιάταξη υπηρεσιών, ώστε να μπορεί να προσφέρει περισσότερα με λιγότερα, λιγότερο προσωπικό όχι με απολύσεις, αλλά με αυστηρή τήρηση των σχέσεων προσλήψεων προς αποχωρήσεων και φυσικά με μικρότερες δαπάνες προμηθειών μέσω ηλεκτρονικής διακυβέρνησης που ο δικός σας υπουργός συστηματικά υπονομεύει. Με λιγότερα χρήματα φορολογουμένων για τις ίδιες υπηρεσίες μέσω εξάλειψης παρασιτικών δομών. Αυτές που πάλι πολλαπλασιάζεται με το δικό σας πολυνομοσχέδιο. Και βέβαια υπάρχουν σημαντικά περιθώρια για τον περιορισμό της φοροδιαφυγής αλλά και για την αύξηση της φορολογικής συμμόρφωσης. Φόροι που βεβαιώνονται εισπράττονται όταν οι φορολογικοί συντελεστές είναι λογικοί. Θα το αντιληφθείτε αυτό, κύριε Τσίπρα, όταν θα διαπιστώσετε πόσο έξω θα πέστε στις προβλέψεις σας και θα ενεργοποιηθεί ο κόψης των οποίων ξορκίζετε. Οι εξοντοτικοί φόροι κλείνουν το μάτι στη φοροδιαφυγή. Και βέβαια είναι πραγματικά άξιο απορίας, γιατί μια κυβέρνηση η οποία ομνύει στην πάταξη της φοροδιαφυγής δεν έχει κάνει τίποτα ακόμα για να συνδέσει μικρές επιχειρήσεις με το Υπουργείο Οικονομικών. Και γιατί δεν εκμεταλλεύεται τα capital controls για να μειώσει δραστικά τις συναλλαγές σε μετρητά. Και βέβαια, εάν καταφέρουμε να πετύχουμε και να διαπραγματευτούμε έναν στόχο για δημοσιονομικό πλεώνασμα πρωτογενές της τάξης του 2%, η δημοσιονομική ελευθερία που θα προκύψει θα πρέπει να κατανεμηθεί 3/4 στη μείωση των φόρων και 1/4 στην αύξηση των δαπανών, με στοχευμένη αύξηση των κοινωνικών δαπανών με πρώτο στόχο την αντιμετώπιση της ακραίας φτώχειας. Δηλαδή, δίκαιη και αποτελεσματική κατανομή δικαιωμάτων και βαρών για να μπορεί να υπάρξει μια συμφωνία αλήθειας με την κοινωνία και να υπάρξει κοινωνική συνοχή. Έρχομαι τώρα στο αγαπημένο σας ζήτημα, το ζήτημα του χρέους. Σας το έχω πει πολλές φορές, σας το επαναλαμβάνω και σήμερα. Το δημόσιο χρέος δεν είναι το πιο θεμελιώδες πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας. Το πρόβλημα είναι το έλλειμμα μεταρρυθμίσεων, το έλλειμμα ανταγωνιστικότητας, το έλλειμμα επενδύσεων, η επίμονη ανεργία. Με άλλα λόγια, ο παρανομαστής είναι το πρόβλημα, το ΑΕΠ, πολύ περισσότερο από ότι είναι ο αριθμητής, το χρέος. Αφήστε που εδώ πέρα... Ησυχία, παρακαλώ. Έχει ξεκινήσει, δεν ξέρω αν έχει υποπέσει στην προσοχή σας, κύριε Τσίπρα, μια πολύ ενδιαφέρουσα δημόσια συζήτηση για την ορθή απεικόνηση του δημοσίου χρέους με όρους παρούσης αξίας. Μια συζήτηση η οποία θα δούλευε προς όφελος των ελληνικών συμφερόντων, μια συζήτηση η οποία φαίνεται όμως ότι σας αφήνει παγερά αδιάφορους. Εσείς όμως κάνατε το κούρεμα του χρέους σημαία σας. Αυταπατηθήκατε για άλλη μια φορά, θεωρώντας ότι σε δύο μέρες θα λάβετε ως αντίδωρο για τα πρωτοφανή δημοσιονομικά μέτρα τα οποία παίρνετε έναν οδικό χάρτη διευθέτησης του χρέους. Και αυτή η αυταπάτη σας δεν διέρκεσε πολύ. Τώρα γνωρίζουμε ότι οι πιστωτές μας δεν συζητούν για κούρεμα χρέους, όπως εσείς τουλάχιστον το ζητούσατε, και δεν πρόκειται να συζητήσουν για ουσιαστική παρέμβαση στο ελληνικό χρέος πριν τη λήξη του προγράμματος, δηλαδή το 2018. Και δυστυχώς, το λέω δυστυχώς γιατί μακάρι να ήταν το αντίθετο, η απαραίτητη μετατροπή των μικρών σήμερα κειμενόμενων επιτοκίων σε σταθερά δεν φαίνεται να είναι ακόμα στο τραπέζι της συζήτησης. Και μακάρι να κάνω λάθος. Με άλλα λόγια, δεν πετύχατε καν αυτό που εμείς είχαμε εξασφαλίσει το 2012. Γιατί πολύ απλά κανείς δεν σας εμπιστεύεται. Διότι όλοι ξέρουν ότι είναι αδύνατον πια να διαπραγματευτείτε τα συμφέροντα της Ελλάδος.
Είχατε πράγματι μια μοναδική ευκαιρία ως νέα κυβέρνηση να το κάνετε. Τη χάσατε. Διότι οι πάντες σήμερα δυστυχώς σας θεωρούν παντελώς αναξιόπιστους. Και δυστυχώς για τη χώρα μας, την Τρίτη εσείς, όχι εσείς προσωπικά, ο κ. Σακαλώτος, θα είστε στο Eurogroup εκπροσωπώντας την Ελλάδα. Και το επώδυνο νομοσχέδιο που σήμερα εισηγείστε, πιστεύετε ότι θα είναι αρκετό και να περάσετε με μεγάλη καθυστέρηση την πρώτη αξιολόγηση του προγράμματος, που με δικιά σας ευθύνη βέβαια δεν έκλεισε από τον περασμένο Νοέμβριο, όπως είχατε δεσμευτεί. Και το πιο πιθανό πράγμα είναι ότι αυτό θα συμβεί. Θα κλείσει η πρώτη αξιολόγηση. Αλλά το κόστος που θα κληθεί να καταβάλει η χώρα θα είναι τεράστιο. Διότι για πρώτη φορά, προσέξτε το αυτό, η χώρα αναλαμβάνει δεσμεύσεις που ξεπερνούν κατά πολύ το χρονικό ορίζοντα του προγράμματος. Και το τίμημα της δικιάς σας αναξιοπιστίας δεν θα το πληρώσουν μόνο οι επόμενες κυβερνήσεις, αλλά και οι επόμενες γενιές. Και η εκχώρηση του συνόλου της δημόσιας περιουσίας στο υπερταμείο μέχρι το 2115 είναι το μεγαλύτερο τίμημα της εξαπάτησης του ελληνικού λαού, και γι' αυτό είστε προσωπικά υπόλογος, κύριε Τσίπρα. Κύριε Σκυρισσάφη, κλείνω λέγοντας τα εξής. Η Νέα Δημοκρατία έχει ένα σταθερό και ξεκάθαρο στόχο. Θα υπηρετήσει την πατρίδα, θα υπηρετήσει τους πολίτες με υπευθυνότητα, οδηγώντας την Ελλάδα στην ανάπτυξη και την οριστική έξοδο από τα μνημόνια. Επιδιώκοντας ετήσιο ρυθμό ανάπτυξης 4%, 120.000 θέσεις εργασίας τον χρόνο για τα επόμενα 5 χρόνια και αυξάνοντας το ΑΕΠ στα 213 δις το 2021. Αυτή είναι η συγκεκριμένη μας στόχη. Και οδηγώντας την Ελλάδα στην κανονικότητα και στη σταθερότητα, στην πρόοδο, στην ευημερία, πάντα στην καρδιά της Ευρώπης. Και με αυτό το όραμα συντάσσεται πια, με αυτή την πολιτική πρόταση, συντάσσεται πια η πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Τα χρόνια της κρίσης ήταν δυστυχώς διδακτικά για όλους μας. Συνειδητοποιήσαμε προβλήματα, αναλάβαμε ευθύνες, αντιληφθήκαμε ποιες είναι οι πραγματικές μας επιλογές. Και έχουμε πλέον καταλάβει όλοι ότι η πολιτική των τολμηρών μεταρρυθμίσεων είναι μονόδρομος. Γι' αυτό γύρω μας συσπηρώνεται καθημερινά ένα μεγάλο μεταρρυθμιστικό μέτωπο, το οποίο διευρύνεται, και για μένα δεν έχει σημασία σε ποιο κόμμα δραστηριοποιήθηκε ή εκφράστηκε ο κάθε Έλληνας πολίτης στο παρελθόν ή ακόμα και σήμερα, διότι όλοι οι μεταρρυθμιστές σήμερα, οι πραγματικοί μεταρρυθμιστές, είναι από την ίδια μεριά του λόφου. Αλλά αυτή η μεταρρυθμιστική επανάσταση έχει συμμάχους και έχει και αντιπάλους. Σύμμαχοί μας είναι η αλήθεια και οι δυνάμεις της κοινής λογικής, οι δυνάμεις της δημιουργίας, οι δυνάμεις της εξωστρέφειας, οι δυνάμεις της αξιοκρατίας, του φιλότιμου, της εργατικότητας, οι νέες γενιές, τις οποίες πρωτίστως εξαπατήσατε και οι οποίες θέλουν να δημιουργήσουν, και οι δυνάμεις του νέου πατριωτισμού, που πιστεύει ότι αυτή η χώρα αξίζει κάτι καλύτερο. Έχουμε και αντιπάλους όμως. Οι αντίπαλοι μας είναι ο λαϊκισμός σε όλες του τις μορφές και ανεξάρτητα από το πολιτικό καμουφλάζ. Οι συντεχνίες, ο κομματισμός, ο κοινωνικός φθόνος που ο ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ έσπηραν και πότισε την κοινωνία με το δηλητήριό του, και βέβαια το εμπόριο του ανθρωπισμού και ο σφετερισμός των αδυνάτων προς ίδιο όφελος. Αλλά ο συσχετισμός των δυνάμεων έχει ήδη αλλάξει. Και κάθε μέρα περισσότεροι πολίτες ενώνονται μαζί μας σε αυτή την πλατιά μεταρρυθμιστική συμμαχία. Μύθοι γκρεμίζονται, αυταπάτες διαλύονται και το εκρεμές της ιστορίας έφυγε από το ακραίο σημείο του ψεύδους και του λαϊκισμού. Και η ισορροπή στην κανονικότητα επιστρέφει στην αλήθεια. Και αυτό στερείται, κύριε Τσίπρα, από την Ελλάδα. Την ευκαιρία να ζήσει με βάση τις πραγματικές της δυνατότητες. Και αυτό θα φέρουμε εμείς, οξυγόνο, ελπίδα, προοπτική, αξιοπρέπεια, όλα όσα εσείς μας στερήσατε και όλα όσα με σκληρή δουλειά εμείς και πάλι θα διεκδικήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.